Η διαδικασία ενημέρωσης Android συσκευών αποτελούσε πάντα μεγάλο πρόβλημα. Τα τελευταία χρόνια όμως έχουν υπάρξει βελτιώσεις χάρη στο Project Trample της Google, το οποίο διαχωρίζει το Android σε διαφορετικά μέρη για να διευκολύνει τους Android κατασκευαστές να κάνουν τις απαραίτητες ενημερώσεις και να τις κυκλοφορήσουν γρήγορα. Σταδιακά, ο αριθμός προώθησης ενημερώσεων σε Android συσκευές επιταχύνθηκε. Τώρα, η Qualcomm και η Google ανακοίνωσαν τη συνεργασία τους για την επέκταση του Project Trample με σκοπό να κάνουν τη διαδικασία ενημέρωσης Android ακόμη καλύτερη. Οι βελτιώσεις στο Project Trample θα διευκολύνουν τους επίσημους κατασκευαστές ώστε να δημιουργήσουν τα δικά τους OS implementations πάνω από το Android Framework. Οι κατασκευαστές επιδιώκουν τη διαφοροποίηση των συσκευών τους και προσπαθούν να βάλουν τη δικιά τους πινελιά στο OS Framework της Google. Αυτό το framework, καθώς και οι πιθανές ενημερώσεις σε αυτό, πρέπει να τροποποιηθούν για τα διαφορετικά chipsets που έχουν διαφορετικές απαιτήσεις. Οι κατασκευαστές πρέπει να λαμβάνουν υπόψη τα διάφορα frameworks όταν αναπτύσσουν τα implementation τους σε διάφορα chips, κάτι που θέλει πολλή δουλειά. Ωστόσο, σύμφωνα με την Qualcomm και την Google, οι νέες βελτιώσεις θα διευκολύνουν την ανάπτυξη και κυκλοφορία μιας ενημέρωσης Android, καθώς θα χρησιμοποιείται το ίδιο OS framework σε διάφορα chips. Λόγω του νέου χειρισμού των ενημερώσεων, η Google και η Qualcomm πιστεύουν ότι θα μπορούν να υποστηρίξουν 4 Android OS εκδόσεις και security updates για 4 χρόνια σε όλες τις συσκευές που χρησιμοποιούν τα νέα Snapdragon chips της Qualcomm. Το επερχόμενο Snapdragon 888 θα είναι το πρώτο chipset που θα υποστηρίζει τις νέες βελτιώσεις στο Project Trample. Τα smartphone Google Pixel και μερικά από τα καλύτερα τηλέφωνα της Samsung αναμένεται να λάβουν τις 3 σημαντικές ενημερώσεις λογισμικού. Ωστόσο, δεν γνωρίζουμε εάν όλοι οι κατασκευαστές τηλεφώνων θα αποφασίσουν να παρέχουν τις ενημερώσεις του OS και τα security updates. Το αν θα γίνει αυτό ή όχι εξαρτάται από την κρίση και τις δυνατότητες του κάθε κατασκευαστή.